Ένα λεπτό μου αρκεί. Ελάτε. Λοιπόν, ο Αντιπεριφερειάρχης Θεσσαλίας Καρδίτσας δήλωσε ότι εμείς πήραμε 141 εκατομμύρια ευρώ, τα οποία το μεγαλύτερο μέρος αυτών τα κάναμε οδοποιία και πεζοδρόμια ενδεχομένως, γιατί τα πλημμυρικά μας τα καθυστερούσε πάρα πολύ το Υπουργείο Υποδομών και δεν μπορούσαν να γίνουν. Τα 143 εκατομμύρια ευρώ γίνανε έργα οδικά και έγινε και ο ποταμός Πάμισος στο Μουζάκι. Άρα έγιναν και οδικά έργα. Βεβαίως έγιναν και οδικά έργα. Αντιπλημμυρικά λοιπόν δεν καταφέραμε να κάνουμε κανένα. Μετά τον Ιαννό δεν καταφέραμε να κάνουμε κανένα, δήλωσε την Περιφερειάρχη σας. Αυτός που στηρίζετε πάλι, αυτός το δήλωσε, αυτός το δήλωσε στην τηλεοπτική εκπομπή και δήλωσε ότι τα κάναμε δρόμους και πεζοδρόμια. Βεβαίως όμως αυτό που δεν υπόθηκε είναι ότι υπάρχει και μια δεύτερη εργολαβία πάλι στην Τέρνα, 100 περίπου εκατομμυρίων ευρώ, τα οποία ήταν για έργα αντιπλημμυρικά και τα οποία δεν έχουν ξεκινήσει και είναι ακόμα στο στάδιο της έγκρισης των μελετών. Γιατί δεν έχουν ξεκινήσει? Δεν έχουν ξεκινήσει γιατί δεν έχουν εγκριθεί μελέτες. Αν λοιπόν οι δρόμοι και τα πεζοδρόμια αντί να γίνονται πλημμυρικά πνίξανε τους ανθρώπους, τα χωράφια και όλα αυτά που συνέβησαν, προφανώς μιλάμε για κλιματική ενέργεια. Πάρα πολύ. Αυτόν τον άνθρωπο λοιπόν υπερασπίζεται ο κ. Μητσοτάκης και θεωρεί ότι είναι ο καλύτερος περιφερειάρχης της χώρας. Καλή σας ημέρα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.